Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορούμε με ένα πρόγραμμα φτιαγμένο σε Excel να δημιουργήσουμε και να αποστείλουμε αυτόματα email έχοντας και επισυναπτώμενα αρχεία. Χρειαζόμαστε το αρχείο του Excel το οποίο έχει μακροεντολές, άρα και τον κώδικα. Είναι το auto create emails, το ανοίγουμε, αφήνουμε τις μακροεντολές να εκτελεστούν κανονικά και το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι επιλέγουμε ένα αρχείο με τα στοιχεία τα οποία έχουν μέσα τους το επώνυμο, το όνομα πιθανόν, το email, το επισυναπτώμενο αρχείο, όλα τα στοιχεία που θα σταλούν για email δηλαδή. Πάμε λοιπόν να βρούμε ένα τέτοιο δοκιμαστικό αρχείο. Έχω ένα έτοιμο δοκιμαστικό, το ανοίγω. Από κάτω ελέγχουμε και επιλέγουμε σε ποιες στήλες βρίσκονται τα αντίστοιχα στοιχεία. Απαραίτητα στοιχεία φυσικά είναι το email, το κείμενο του email και μία στήλη στην οποία θα καταγραφεί η κατάσταση του email. Επώνυμο και όνομα παραλήπτη είναι προαιρετικά, καθώς επίσης και η στήλη του επισυναπτώμενου και αυτή είναι προαιρετική γιατί μπορεί και να μην έχουμε επισυναπτώμενο. Από κάτω επιλέγουμε ένα θέμα το οποίο ουσιαστικά θα καταγραφεί σε όλα τα email που θα δημιουργηθούν και υπάρχουν δύο επιλογές. Η μία είναι να προσθεθεί το επώνυμο και το όνομα αν υπάρχουν μέσα στο κείμενο, πάνω ακριβώς από το κείμενο για την ακρίβεια, και άλλη να προσθεθεί το επώνυμο και το όνομα του παραλήπτη δίπλα στο θέμα. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο για να ελέγξουμε πολύ γρήγορα από το θέμα σε ποιους έχει πάει τελικά παραλήπτες στο email. Από κάτω υπάρχουν δύο επιλογές. Η μία λέει να δημιουργηθούν αλλά να μην αποσταλούν τα email και άλλη να αποσταλούν αυτόματα. Όταν πρόκειται να κάνουμε μια μικρή δοκιμή με 2-3 email, επιλέγουμε να δημιουργηθούν αλλά να μην αποσταλούν. Αν θέλουμε να κάνουμε τη διαδικασία με πάρα πολλά email, τότε καλό θα ήταν να αποσταλούν αυτόματα, γιατί πολύ απλά σε αντίθετη περίπτωση θα ανοίξουν μπροστά μας έτοιμα προς αποστολή τόσα email όσο και οι παραλήπτες που έχουμε μέσα στο αρχείο Excel που έχουμε δώσει στο σύστημα. Έχω δώσει λοιπόν το δοκιμαστικό αρχείο και είμαι έτοιμος να δημιουργήσω τα email τα οποία προς το παρόν θα τα δημιουργήσω στην οθόνη μου. Για τη διαδικασία χρειάζεται να είναι εγκατεστημένο κάποια έκδοση του Outlook, όχι το Outlook Express. Πατάω λοιπόν το δημιουργία email, μου βγαίνει ένα προειδοποιητικό μήνυμα γιατί θα δημιουργηθούν πιθανόν πολλά email ταυτόχρονα και το αρχείο ανοίγει, διαβάζεται, δημιουργεί τα αρχεία και ξανακλίνει. Έτσι λοιπόν στο τέλος έχω αυτή τη στιγμή στο δοκιμαστικό μου αρχείο έχω δημιουργήσει 3 email διαφορετικά με διαφορετικό επισυναπτώμενο έτοιμα να φύγουν προς τους παραλήπτες. Ο λόγος που το έκανα με αυτή την επιλογή είναι για να μην αποστείλω τελικά όλα αυτά τα email. Να δούμε λίγο τη δοκιμαστική λίστα, πώς είναι εσωτερικά. Εσωτερικά έχει το email, εδώ είναι ψεύτικο προφανώς το email και τα στοιχεία είναι ψεύτικα τα υπόλοιπα. Κάπου έχει το body email σε μία στήλη, όποια θέλω εγώ, και σε μία στήλη υπάρχει το επισυναπτώμενο αρχείο ή ολόκληρο το μονοπάτι προς το αρχείο, δηλαδή σε ανωκατό τελεία κτλ. Ή μόνο το όνομα του αρχείου χωρίς το υπόλοιπο μονοπάτι, όχι δηλαδή ολόκληρο το path. Σε αυτή την περίπτωση, αν έχουμε μόνο το αρχείο, μόνο το όνομα του αρχείου ως επισυναπτώμενο, σαν φάκελος θεωρείται ο φάκελος που βρίσκεται και η λίστα με τα στοιχεία. Άρα ή θα βάλω όλα τα αρχεία, τα επισυναπτώμενα μαζί με τη λίστα μου ή θα καθορίσω ξεχωριστά για κάθε ένα email το αρχείο μαζί με το μονοπάτι του που βρίσκεται στο σκληρό μου δίσκο.